Καλημέρα σας. Χαίρετε. Ποιο είναι το πρόγραμμά σας για σήμερα? Τι σκοπεύετε να κάνετε? Έχετε κάτι στο νου σας? Αν πάλι παρακολουθείτε το μάθημα μαγνητοσκοπημένο και είναι πιο προχωρημένη ώρα, κάτι είχατε στο νου σας για τη σημερινή ημέρα. Ό,τι και αν φαίνεται εξωτερικά ότι έχουμε προγραμματίσει και αν μοιάζει να είναι τυπικό ή αναγκαίο ή χρήσιμο, ο βαθύτερος λόγος για τον οποίο το προγραμματίσαμε είναι γιατί ζητάμε τη χαρά, την ασφάλεια, την ευτυχία, την ανακούφιση με οποιοδήποτε τρόπο. Δηλαδή ζητάμε να νιώσουμε καλά κάνοντας αυτά που έχουμε προγραμματίσει. Το ερώτημα είναι όμως, είναι σταθερά αυτά? Τι κάνει την ευτυχία ή την ασφάλεια να είναι σταθερή και μπορούμε να τα έχουμε όλα? Ιδού ο σκεπτόμενος αναρωτιέται. Κάθομαι εδώ, λέει, και σκέπτομαι. Τι θα ήθελα από τη ζωή μου? Λοιπόν, λέει, θα ήθελα χαρά, γαλήνη του νου, αίσθηση αξίας, ομορφιά, καλοσύνη, σταθερή ειρήνη, ακλόνητη ασφάλεια, φροντίδα, ζεστασιά, ευτυχία. Ζητάω πολλά. Υπάρχει τρόπος να τα αποκτήσω? Μοιράζεται λοιπόν συμβολικά την ανάγκη που έχουμε όλοι για όλα αυτά. Όλα αυτά τα θέλουμε. Δεν ζητάμε πολλά. Ζητάμε αυτό που είναι φυσιολογικό να ζητάμε. Αλλά υπάρχει τρόπος να τα αποκτήσουμε. Τα μαθήματα θαυμάτων μας προτείνουν έναν πραγματικό τρόπο. Καλώς ήρθατε στο σημερινό μάθημα 122. Η συγχώρεση λοιπόν προσφέρει το κάθε τι που θέλω. Όλα όσα θέλω μου τα προσφέρει η συγχώρεση. Γιατί η συγχώρεση? Για τα μαθήματα θαυμάτων βλέπουν ποιο είναι το πρόβλημα και αναφέρονται στη συγχώρεση. Ότι όλα μας τα προβλήματα προέρχονται από το διαχωρισμό. Οπότε η συγχώρεση είναι η λύση. Μας καλεί λοιπόν να συνειδητοποιήσουμε αυτά που τώρα θα πούμε. Τι θα μπορούσες να ήθελες που η συγχώρεση δεν μπορεί να προσφέρει? Θέλεις ειρήνη? Η συγχώρεση σου την προσφέρει. Θέλεις ευτυχία, ένα γαλήνιο νου, βεβαιότητα σκοπού και μια αίσθηση αξίας και ομορφιάς που υπερβαίνει τον κόσμο? Θέλεις φροντίδα και ασφάλεια και τη ζεστασιά της σίγουρης προστασίας πάντοτε? Θέλεις γαλήνη που δεν μπορεί να αναστατωθεί, καλοσύνη που δεν μπορεί ποτέ να πληγωθεί, μια βαθιά συνεχή ανακούφιση και μια ανάπαυση τόσο τέλεια που δεν μπορεί ποτέ να διαταραχθεί? Όλα αυτά σου τα προσφέρει συγχώρεση και ακόμα περισσότερα. Λάμπει στα μάτια σου καθώς ξυπνάς και σου δίνει χαρά για να ανταμώσεις την ημέρα. Γαληνεύει το μέτωπό σου καθώς κοιμάσαι για να πάβεται στα βλέφαρά σου, ώστε να μην δεις όνειρα φόβου και κακού, μοχθηρίας και επίθεσης. Και όταν ξυπνήσεις και πάλι, σου προσφέρει μια άλλη μέρα ευτυχίας και ειρήνης. Όλα αυτά σου προσφέρει συγχώρεση και ακόμα περισσότερα. Και ακόμα περισσότερα. Ας δούμε πώς το κάνει. Η συγχώρεση αποσύρει το πέπλο που κρύβει το πρόσωπο του Χριστού από εκείνους που κοιτάζουν τον κόσμο με μάτια που δεν συγχωρούν. Σε αφήνει να αναγνωρίσεις τον Υιό του Θεού και απαλλάσσει τη μνήμη σου από όλες τις νεκρές σκέψεις, ώστε η ανάμνηση του Πατέρα σου να μπορέσει να περάσει το κατόφλι του νου σου. Να πούμε εδώ, όταν λέει αποσύρει το πέπλο που κρύβει το πρόσωπο του Χριστού, τι εννοεί? Είναι το πέπλο του ύπνου, τελικά. Καλεί λοιπόν το νου μας να διεισδύσει πέρα από τη μορφή, πέρα από την αντίληψη των σωμάτων και τις δράσεις των σωμάτων, που με αυτό το έχουμε, με το πώς συμπεριφέρονται τα σώματα, τι λένε και τι κάνουν, να κοιτάξουμε πέρα από τα φαινόμενα και να θυμηθούμε ότι είμαστε καθαρή αγάπη και φως. Μα πώς θα το κάνουμε όταν βλέπουμε μπροστά μας έναν επιθετικό κόσμο? Θα το κάνουμε συνδεόμενοι με αυτό το κομμάτι μέσα μας που το ονομάζει και είναι ο Χριστός και να δούμε μέσα από εκείνα τα μάτια έναν κόσμο που κοιμάται, να δείξουμε συμπόνια για τον ύπνο του και κατανόηση και ύστερα να ανοίξουμε την καρδιά μας στη συγχώρεση. Τι θα ήθελες που η συγχώρεση δεν μπορεί να δώσει?
Τι άλλα δώρα εκτός από αυτά αξίζουν να επιδιώκει κανείς? Τι φανταστική αξία, ασήμαντο αποτέλεσμα ή παροδική υπόσχεση που ποτέ δεν πρόκειται να τηρηθεί μπορεί να προσφέρει μεγαλύτερη ελπίδα από αυτή που φέρνει συγχώρεση? Γιατί θα αναζητούσες μια απάντηση διαφορετική από την απάντηση που θα απαντήσει στο κάθε τι? Εδώ είναι η τέλεια απάντηση που δίνεται σε ατελείς ερωτήσεις, δίχως νόημα αιτήσεις, χλιαρή προθυμία να ακούσεις και περιορισμένη συνέπεια και εμπιστοσύνη. Εδώ είναι η απάντηση. Μην την αναζητάς πια. Δεν θα βρεις μια άλλη αντί για αυτήν. Το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία σου δεν μπορεί να αλλάξει, ούτε μπορεί να αποτύχει. Να είσαι ευγνώμων που παραμένει ακριβώς όπως αυτός το σχεδίασε. Στέκεται μπροστά σου αμετάβλητο, σαν μια ανοιχτή πόρτα με ζεστασιά και καλωσορίσματα, καλώντας σε πέρα από το άνοιγμα της πόρτας, προσκαλώντας σε να εισέλθεις και να αισθανθείς άνετα στο σπίτι σου, εκεί που ανήκεις. Δεν θυμίζει αυτό, Ιουλία μου, τον άσωτο ιό που γυρίζει στο σπίτι Ναι. και έχει γιορτή εκεί? Για τον ουρανό λοιπόν είναι μια γιορτή. Το να ξυπνήσουμε και να θυμηθούμε ότι είμαστε η αγάπη και από αυτό το σημείο να κοιτάξουμε τον κόσμο και να τον δούμε με μάτια συγχώρεσης. Εδώ είναι η απάντηση λοιπόν. Θα ήθελες να στέκεσαι έξω ενώ όλος ο ουρανός σε περιμένει εντός? Συγχώρεσαι και θα συγχωρεθείς. Καθώς δίνεις, θα λάβεις. Δεν υπάρχει άλλο σχέδιο εκτός από αυτό για τη σωτηρία του Υιού του Θεού. Θα χαρούμε σήμερα που έτσι έχουν τα πράγματα, διότι έχουμε εδώ μια απάντηση ξεκάθαρη, ολοφάνερη, εντελώς άδολη στην απλότητά της. Όλα τα πολύπλοκα πράγματα που ο κόσμος έχει φάνει από σαθρούς ιστούς αράχνες εξαφανίζονται μπροστά στη δύναμη, το μεγαλείο αυτής της εξαιρετικά απλής δήλωσης της αλήθειας. Όσο λοιπόν η συγχώρεση και προς τον εαυτό μας και η συγχώρεση προς τους άλλους. Αντί για την επίθεση και όλο αυτό το βασανιστήριο που ζούμε, να προσπαθούμε να προστατεύσουμε αυτόν τον ιδιαίτερο εαυτό που τον θεωρούμε και πολύ λίγο και που πρέπει να αποκτήσει τόσα πράγματα για να γίνει κάτι. Και που δεν κρατάνε αυτά τα πράγματα. Ναι. Πώς λέει λοιπόν πώς να ξεφύγουμε από αυτό? Από το εφήμερο. Εδώ είναι η απάντηση. Μην ξαναφύγεις σε άρχοπες περιπλανήσεις. Αποδέξου τη σωτηρία τώρα. Είναι το δώρο του Θεού και όχι του κόσμου. Ο κόσμος δεν μπορεί να δώσει κανένα δώρο αξίας σε ένα νου που έχει λάβει ό,τι ο Θεός του έχει δώσει ως δικό του. Ο Θεός θέλει σήμερα να ληφθεί η σωτηρία και οι περίπλοκες μορφές των ονείρων σου να μην σου κρύβουν πια την ανυπαρξία τους. Νομίζω δηλαδή ότι τα όνειρα που έχω εδώ, ο κόσμος αυτός, είναι στην πραγματικότητα ανύπαρκτος σε σχέση με το τι είμαστε εμείς. Άνοιξε τα μάτια σου σήμερα και κοίταξε έναν ευτυχισμένο κόσμο ασφάλειας και ειρήνης. Η συγχώρεση είναι το μέσο με το οποίο έρχεται να πάρει τη θέση της κόλασης. Ανατέλει στη σιγή για να χαιρετήσει τα ανοιχτά σου μάτια και να γεμίσει την καρδιά σου με βαθιά ηρεμία, καθώς οι πανάρχες αλήθειας για πάντα νεογέννητες εγείρονται στην επίγνωσή σου. Ό,τι θα θυμηθείς μετά δεν μπορεί ποτέ να περιγραφεί. Παρ' όλα αυτά, η συγχώρεση σου το προσφέρει. Μας λέει λοιπόν ότι αυτό που θα έρθει στη μνήμη μας όταν θα έχουμε ολόκαρδα συγχωρέσει, δηλαδή όταν θα έχουμε πλήρως θυμηθεί ποιοι είμαστε, δεν υπάρχουν λόγια να το περιγράψουν. Είναι κάτι που βιώνεται, είναι μια εμπειρία που δεν χωράει μέσα σε λέξεις, επειδή οι λέξεις αποτελούν σύμβολα συμβόλων και δεν μπορούν να περιγράψουν τι είμαστε και τι βιώνουμε όταν συνδεθούμε με την αλήθεια μέσα μας. Η συγχώρεση λοιπόν εδώ των μαθημάτων θαυμάτων, το ξαναλέμε, δεν είναι η συγχώρεση του εγώ και το εγώ αποπειράται να προσφέρει συγχώρεση, αλλά είναι συγχώρεση υπό όρους, όπως και σχέσεις υπό όρους κάνει το εγώ. Είναι δηλαδή μια συγχώρεση που μπορεί να παραιτηθεί από την εκδίκηση, αλλά τον άλλον τον κρατάει πάντα ένοχο και μας πάντα θύματα. Η συγχώρεση των μαθημάτων θαυμάτων έχει τελείως διαφορετική σημασία. Να θυμηθούμε. Θα δούμε πρακτική εφαρμογή. Ενθυμούμενοι τα δώρα που δίνει η συγχώρεση,
επιχειρούμε την εξάσκησή μας σήμερα, με ελπίδα και πίστη ότι αυτή εδώ θα είναι η μέρα που η σωτηρία θα είναι δική μας. Με ειλικρίνεια και χαρά την αναζητάμε σήμερα, αντιλαμβανόμενοι ότι έχουμε το κλειδί μέσα στα χέρια μας και δεχόμενοι την απάντηση του ουρανού στην κόλαση που φτιάξαμε, αλλά στην οποία δεν θα θέλαμε να μείνουμε πια. Εδώ λοιπόν έχουμε μια ήδη θέση, ότι θέλω μόνο αυτό και τίποτα άλλο. Θέλω τη συγχώρεση. Πρωί και βράδυ λοιπόν δίνουμε χαρούμενα 1/4 της ώρας στην αναζήτηση στην οποία το τέλος της κόλασης είναι εγγυημένο. Άρχισε γεμάτος ελπίδα, διότι έχουμε φτάσει σε μια κρίσιμη καμπή, όπου ο δρόμος γίνεται πολύ εύκολος. Και τώρα ο δρόμος που μένει ακόμα να ταξιδέψουμε δεν είναι μακρύς. Είμαστε πράγματι κοντά στο καθορισμένο τέλος του ονείρου. Μας λέει εδώ γιατί το όνειρο έχει τελειώσει. Γιατί είναι καθορισμένο, δεν είναι ένα όνειρο για πάντα. Υπάρχει ένα όριο σε αυτό. Δηλαδή, κάποια στιγμή ο Υιός του Θεού και έχει ξυπνήσει και θα ξυπνήσει για όσο ονειρεύεται ότι ακόμα βλέπει όνειρο. Δηλαδή το τέλος τα έχουμε καταφέρει. Όμως ακόμα αναπολούμε τη διαδρομή. Σε αυτό το στάδιο λοιπόν της αναπόλυσης που βρισκόμαστε και έχοντας περάσει ήδη 121 μέρες που εξερχούμεθα σε αυτές τις ιδέες, σιγά σιγά ο νους μας έχει κάνει χώρο για να εξαλειφθεί η σύνδεση, η αραγής όπως φαινόταν με το εγώ και σιγά σιγά να αναδυθεί η ανάμνηση αυτού που αληθινά είμαστε. Αν αυτές τις ασκήσεις, αυτά τα μαθήματα δεν τα ακούτε απλώς πληροφοριακά, αν τα εφαρμόζετε στην καθημερινότητα, αν ακολουθείτε τα 4, τα 5 λεπτά, τα ημίωρα που προτείνει, κάνετε σιγά σιγά εξάσκηση έτσι ώστε να ανοίγει η θύρα του νου για να μπορούμε να θυμηθούμε ποιοι αληθινά είμαστε, νιώθοντας και ότι το συνοδεύει αυτό. Όλη αυτή την περιγραφή που, όπως σχολίασε η Άννα, ένας ύμνος είναι οι πρώτες 2 παράγραφοι του σημερινού μαθήματος, γιατί περιέχουν πραγματικά όλα αυτά που θέλουμε. Ναι, ακριβώς. Ήθελα να το γράψουμε αυτό σε ένα κειμενάκι κάπου και να το βλέπουμε όλη μέρα, να το διαβάζουμε μια φορά το πρωί, να το διαβάζουμε την πρώτη παράγραφο. Γιατί δεν σου δίνει συγχώρεση. Τις προκλήσεις της ημέρας έχει πρόβληψη. Μη δελεαστείς να αφήσεις τα δώρα σου να σου γλιστρήσουν μέσα από τα χέρια σου και να χαθούν στη λησμονιά, αλλά κράτα τα καλά στο νου σου προσπαθώντας να τα σκέφτεσαι τουλάχιστον 1 λεπτό κάθε 4ο της ώρας που περνά. Να τα σκέφτεσαι τουλάχιστον 1 λεπτό κάθε 4ο της ώρας που περνά. Γιατί το κάνει αυτό? Γιατί μας βάζει τόσο συχνά πια να κάνουμε αυτή την επανάληψη, να καλούμε πια κάθε 4ο μία σκέψη συγχώρεσης, μία σκέψη από τα μαθήματα θαυμάτων? Γιατί το κάνει? Μάλλον θα σκέφτεστε το προφανές. Επειδή η επανάληψη είναι η μητέρα της μαθήσεως. Επίσης, επειδή είναι τόσο έντονος ο κόσμος μέσω των αισθήσεων, που πολύ γρήγορα αυτές οι ιδέες που προσπαθούν να ανθίσουν στο νου μας, θα απορροφώνται πάλι πίσω στη λησμονιά. Κάθε 4ο λοιπόν δηλώνει μια προθυμία εκ μέρους μας. Και μας λέει μια μικρή προθυμία σας ζητάω. Ναι, και τίποτα άλλο. Μια μικρή προθυμία. Και έτσι προσπαθούμε να σβήσουμε από το νου μας κάτι το οποίο του έχουμε διδάξει χιλιάδες χρόνια. Για χιλιάδες χρόνια η ανθρωπότητα διδάσκει τον εαυτό της ότι είναι ένα σώμα, ότι ο κόσμος των μορφών είναι ό,τι αληθινά υπάρχει. Άρα έστω κι αν κάτι μέσα μας σαλεύει σε μια επιθυμία ή μια ανάμνηση ότι υπάρχει και κάτι άλλο, οι έντονες προσλαμβάνουσες από αυτόν τον κόσμο μας κάνουν να το ξεχνάμε. Βάζοντάς μας λοιπόν κάθε 4ο για 1 λεπτό, ό,τι και αν κάνω, με ό,τι και αν ασχολούμαι, να πω ναι, είμαι πνεύμα αθάνατο. Ναι, ποτέ δεν είμαι ταραχμένη για το λόγο που νομίζω. Το φως, χαρά και η ειρήνη με συνοδεύει. Κάτι από τις ιδέες των μαθημάτων θαυμάτων με ξανασυνδέει με αυτό και θα δείτε ότι θα έρθει μια στιγμή που ξαφνικά αντιδράμε αλλιώς. Που διαχειριζόμαστε αλλιώς όλα όσα γύρονται μέσα μας για να μας φοβήσουν ή να μας αποκόψουν. Και τα οποία όλα αυτά
που εγείρονται για να μας αποκόψουν είναι για αυτό που είπες, για την αγάπη που είμαστε, να μην αναγνωρίσουμε ποιοι είμαστε. Οπότε εδώ η συγχώρεση που λέει μας δίνει όλα αυτά που έχουμε ανάγκη. Είναι σημαντικό λοιπόν να το θυμάμαι, όπως λες, τη στιγμή που νιώθω ότι δεν έχω ή τη στιγμή που είμαι λίγο θλιμμένη, σηκώνομαι λίγο κάπως το πρωί ή το βράδυ. Να θυμάμαι ότι αυτό που μου λείπει είναι ο αληθινός μου εαυτός. Και αυτό που κάνω εκείνη την ώρα είναι να συγχωρώ τον εαυτό μου, που νομίζω ότι δεν είμαι αυτό, που νομίζω ότι δεν μπορώ να συνδεθώ. Απλώς αυτό. Και να πιάνω το χέρι του Ιησού, του Πνεύματος μέσα μου, να νιώθω ότι συνοδεύομαι. Ακόμα και αν δεν φαίνεται αυτό το οποίο με συνοδεύει, δεν είναι ορατό στα μάτια του σώματος. Είναι ορατό όμως στα μάτια του νου. Να δούμε λοιπόν πώς συνεχίζει η άσκηση. Αφού μας έχει πει λοιπόν να τα σκεφτόμαστε τουλάχιστον ένα λεπτό κάθε τέταρτο της ώρας που περνά, υπενθύμισε στον εαυτό σου πόσο πολύτιμα είναι αυτά τα δώρα, με την παρακάτω υπενθύμηση, η οποία έχει τη δύναμη να κρατά τα δώρα σου στην επίγνωσή σου κατά τη διάρκεια της ημέρας. Η συγχώρεση προσφέρει το κάθε τι που θέλω. Σήμερα το έχω δεχτεί αυτό ως αληθινό. Σήμερα έχω λάβει τα δώρα του Θεού. Να θυμηθούμε ότι τα δώρα αυτά και το κάθε τι που θέλω δεν είναι στο υλικό πεδίο. Γιατί στην πραγματικότητα αυτό που θέλω δεν ανήκει στο υλικό πεδίο. Ανήκει στο πεδίο του ποιος πια είμαι πραγματικά. Και να πούμε και κάτι ακόμα. Έχουμε την τάση να χρησιμοποιούμε από κεκτημένη ταχύτητα ύπνου φράσεις από τα θαύματα ή από διάφορα ωραία πράγματα που κατά καιρού συναντάμε και να τα κάνουμε κάπως τυπικά. Όταν λοιπόν μας ζητάει κάθε ένα τέταρτο να πούμε η συγχώρεση μου προσφέρει το κάθε τι που θέλω, δεν το εννοεί απλώς να το πω, εννοεί να καλέσω την καρδιά μου να το νιώσει και άρα μετά να το κάνει πράξη. Δεν το λέω απλώς, το βιώνω. Αυτή είναι και η διαφορά, Αυτή είναι και η προθυμία που ζητάει. Ναι. Προθυμία να αφαιθώ να το βιώσω αυτό. Έχει μια ερώτηση λοιπόν εδώ ο Μάνος και έχουμε και μια ερώτηση από την Ανθή. Ναι, να δούμε την ερώτηση του Μάνου. Μια ερώτηση δασκάλες μας. Να διευκρινίσουμε, δεν είμαστε δασκάλες, συνοδοιπόροι είμαστε. Ναι. Λένε τα θαύματα γιατί ο Υιός στο όνειρο των ψευδαισθήσεων μετά τη σκέψη του διαχωρισμού βλέπει τον εαυτό του σαν τόσο πολλά δισεκατομμύρια ανθρώπους και όχι σαν έναν άνθρωπο, ρωτάει ο Μάνος. Αν λένε τα θαύματα κάτι γι' αυτό. Αν εξηγούν γιατί είναι τόσο πολλά τα θραύσματα. Δεν σκέφτεται έτσι. Δεν σκέφτονται έτσι τα θαύματα ώστε να έχουν αυτή την ερώτηση. Γιατί το επίπεδο από το οποίο βλέπουν τα πράγματα είναι το επίπεδο του νου. Τι λάθη έχει κάνει ο νους. Το αν ο νους σκέφτηκε ένα σώμα ή δισεκατομμύρια σώματα, δεν έχει διαφορά. Γιατί ούτε το ένα σώμα θα υπήρχε, ούτε τα δισεκατομμύρια υπάρχουν. Αλλά πάντως θα έλεγα ότι αν εγώ ήθελα να φτιάξω ένα αντίπαλο δέος στην ενότητα, πάρα πολύ ισχυρό, θα φανταζόμουν ότι αν η ενότητα είναι ένα ενιαίο κάτι, όσο πιο κατακερματισμένο είναι το αντίπαλο δέος που θα έφτιαχνα, τόσο πιο πιστικό θα μου φαινόταν ότι έχει ισχύ. Άρα, όχι μόνο κομματιάζουμε την αντίληψη της ενότητας σε όλα αυτά τα δισεκατομμύρια, αλλά το κάνουμε και μέσα στον ίδιο τον εαυτό. Και μέσα μας κομματιαζόμαστε σε ορθό και λάθος νου. Ο δε λάθος νου αυτοκομματιάζεται ακόμα περισσότερο. Σε αλληλοσυγκρουόμενες Υποπροσωπικότητες. Ακριβώς. Όσο μπορούμε πιο πολύ να το κομματιάσουμε, τόσο περισσότερο έχουμε την αίσθηση ότι τα έχουμε καταφέρει. Η ερώτηση από την Ανθή, λοιπόν. Επίκαιρη, μάλιστα. Σχετικά με τον κορονοϊό, πιστεύετε ότι ο ιός είναι μια προβολή του συλλογικού νου της ανθρωπότητας που προοδευτικά επεκτείνεται σε εκατομμύρια μορφές μέσα στο γραμμικό χρόνο? Από τι εξαρτάται η παραμονή μιας εικόνας, μορφής ανθρώπου, στο χωρόχρονο, σε σχέση με την προβολή του κορονοϊού? Μάλιστα. Αυτή είναι λοιπόν μια ερώτηση που έχει ενδιαφέρον να απαντηθεί.
Και σε αυτή την περίπτωση υπάρχει η ανάγκη για συγχώρεση, βεβαίως, γιατί αφού αποτελεί μία μορφή, μία εκδήλωση των μορφών, και αυτό χρειάζεται να το συγχωρέσουμε. Τι να συγχωρήσουμε? Την ενοχή που προβάλλεται στον κόσμο των μορφών, συλλογικά και ατομικά, με τη μορφή της ασθένειας. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι όταν ασθενούμε, νιώθουμε ένα είδος ενοχής. Είναι σαν να μην τα έχουμε καταφέρει. Και μάλιστα γνωστοί που έχουν τύχει να πάθουν τώρα κοροναϊό, πολλές φορές το κρύβουν. Δεν το λένε. Σαν να είναι μια ρετσινιά η ασθένεια. Ναι. Σαν να έχω αποτύχει σε κάτι. Ναι. Αλλά άλλες φορές έχουμε μια τάση να διαφημίζουμε τον πόνο μας και την ασθένειά μας. Πόσα βάσανα. Έχω περάσει, Ναι. άρα πόσο πολύ έχω εξηλαιωθεί, ζητώντας ασυνείδητα με αυτόν τον τρόπο να μην τιμωρηθώ. Ακόμα και ο θάνατός μου να είναι καλός, γιατί βασανίστηκα πολύ, ή τουλάχιστον από την άλλη μεριά να μην περάσω άλλα βάσανα, να με λυπηθεί κάποιος και από την άλλη μεριά. Η ασθένεια λοιπόν, μας λέει ο Ιησούς μέσα στα μαθήματα θαυμάτων, είναι μία επιλογή, είναι μία απόφαση. Είναι η επιλογή της αδυναμίας μέσα από τη λανθασμένη πεποίθηση ότι πρόκειται για δύναμη. Εδώ τώρα θα αναρωτηθείτε, πώς έχω την πεποίθηση ότι είναι δύναμη η ασθένεια? Γιατί αν ο Θεός έφτιαξε το αθάνατο, το άτρωτο, το αμετάβλητο, ο διαχωρισμός πρέπει να φτιάχνει τα αντίθετα. Άρα, αν έχω καταφέρει να φτιάξω το θάνατο και την ασθένεια, τον έχω νικήσει. Βέβαια, έχω νικήσει τη ζωή. Έτσι, όταν συμβαίνει αυτό, η πραγματική δύναμη φαίνεται σαν απειλή και η υγεία σαν κίνδυνος, επειδή είναι μια επίθεση στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Γιατί αν ο Θεός με θέλει υγιή, ακέραιη, άτρωτη, τότε αυτό είναι απειλητικό, γιατί δεν πετυχαίνει το δικό μου σχέδιο, το εγώ δηλαδή το σχέδιο. Καταρχήν πρέπει να καταλάβουμε ότι από την οπτική γωνία των μαθημάτων θαυμάτων οι αποφάσεις λαμβάνονται πάντα από το νου και όχι από το σώμα. Η αντίσταση σε αυτή τη συνειδητοποίηση είναι τεράστια. Δεν θα μπορέσω να συμφωνήσω εύκολα, θα πρέπει να το στοχαστείτε για να το δείτε, επειδή η ύπαρξη του κόσμου, έτσι όπως τον αντιλαμβανόμαστε, στηρίζεται στην αντίληψη ότι το σώμα είναι που παίρνει τις αποφάσεις. Ναι. Και η βιολογία που μας είχε κάνει και μια ερώτηση η Ανθή λίγο πριν. Η βιολογία ή τα ένστικτα που λέμε ή τα αντανακλαστικά, όλα αυτά δεν είναι παρά απόπειρες να δώσουμε στο σώμα την ιδιότητα του νου. Δηλαδή ότι το σώμα μπορεί να σκέφτεται. Να δώσουμε εξωδιανοητικά κίνητρα, Έτσι. ότι είναι το σώμα που κάνει αυτό το αντανακλαστικό και όχι ο νους, ο οποίος έχει προγραμματίσει ένα φαινόμενο. Γι' αυτό η ασθένεια προέρχεται από το νου τελικά και δεν έχει σχέση καμία με το σώμα, γιατί το σώμα δεν είναι σε θέση να σκεφτεί, να καταστρέψει τον εαυτό του. Δεν έχει νου το σώμα. Το σώμα είναι μια μορφή. Δεν μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι η μορφή έχει περιεχόμενο άλλο από αυτό που είναι η πρόθεση για την οποία δημιούργησε αυτή τη μορφή ο δημιουργός της, ο κατασκευαστής της. Το σώμα λοιπόν έχει κατασκευαστεί εδώ για να δηλώσει το διαχωρισμό με κάθε δυνατό τρόπο. Ακόμα και με την ασθένεια, ακόμα και με το θάνατο. Θα το συναντήσουμε όμως στο μάθημα 136 πιο κάτω, που θα μας πει ότι η ασθένεια είναι ένας αμυντικός μηχανισμός εναντίον της αλήθειας και θα αναφερθεί είναι ένας αμυντικός μηχανισμός τον οποίο επιλέγουμε μέσα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα, ενώ μέσα σε ένα νοζεκόντ, και είναι τόσο αστραπιαία αυτή η επιλογή που δεν περνάει από το συνειδητό. Όμως όλοι έχουμε νιώσει κάποια στιγμή ότι θα ήθελα να μην είμαι και πολύ καλά για να δείξω στον άλλο κάτι. Μια στιγμή στην οποία προτίμησα να είμαι άρρωστη. Για να αποφύγω κάτι ή για να ελκύσω περισσότερη αγάπη και φροντίδα, Ναι. ή για να τιμωρήσω κάποιον με την ασθένειά μου. Ναι. Τον εαυτό μου επίσης πολλές φορές τον τιμωρώ μέσα από την ασθένεια. Αλλά ακριβώς αν τα σκεφτώ αυτά ως ψυχολογικούς μηχανισμούς, καταλαβαίνω
ότι από εκεί εγείρονται αυτά που εκδηλώνονται ως ασθένειες. Όλα από το νου. Άρρωστο ο όρος ψυχοσωματικό θα πρέπει να αγκαλιάσει κάθε μορφή εκδήλωσης δυσλειτουργίας. Άρα, Μαρία μου, συλλογικά η ανθρωπότητα αυτή την περίοδο προβάλλει μια αντίσταση στην αλήθεια και το κάνουμε τώρα όλοι μαζί. Ενωνόμαστε σε ένα κοινό σκοπό, Βεβαίως. Σε ένα κοινό σκοπό ότι είμαστε άρρωστοι, ότι υπάρχει εκεί έξω μια απειλή. Δηλαδή, η εικόνα της πανδημίας δεν νομίζω ότι διαφέρει και πολύ από οποιαδήποτε άλλη εικόνα εκεί έξω που με απειλεί. Μπορεί να είναι ο καιρός, μπορεί να είναι ο πόλεμος, μπορεί να είναι οι σχέσεις μου, η εφορία. Ένα σωρό πράγματα με απειλούν με κάθε τρόπο. Είναι η ίδια κατηγορία. Τώρα, ποια μορφή θα πάρει, δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι το περιεχόμενο. Υπάρχει κάτι εκεί που με απειλεί. Το ενδιαφέρον σε αυτήν την ιστορία είναι ότι με παρηγορεί το ότι απειλεί τους πάντες. Και με κάποιο τρόπο αυτό έχει μια ενότητα. Ακριβώς, τόσο διαστρεβλωμένα. Αλλά κάπως μας παρηγορεί αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν είμαι μόνο εγώ που υποφέρω, είμαστε όλοι μας. Και βέβαια αυτό κάνει τον κόσμο πραγματικό, κυρίως το σώμα αληθινό, αποδεικνύει, αφού υποφέρουμε από αυτό, πεθαίνουμε από αυτό, ότι ο θάνατος είναι αλήθεια. Πότε συναντάμε αυτά που είπες, νίκησα τον Θεό. Και βέβαια ο νους συνεχίζει και αναπαράγει, όλοι οι νόες αναπαράγουν και δεν αποκλείεται, όπως είπε κάποιος, να συνεχίζει αυτή η πανδημία, επειδή οι νόες συνεχίζουν να το προβάλλουν και συνεχίζουν να το σκέφτονται. Και έτσι η ίδια αυτή η σκέψη κάνει αυτή την προβολή αυτής της ασθένειας να τραβάει μακριά στον χρόνο. Θα λήξει, όπως μας είπε, η πανδημία όταν αποφασίσουμε ότι δεν τη θέλουμε πια. Ναι, και αυτό απαντάει και στην ερώτηση της Άννας που λέει άρα και η υγεία χαρίζεται πάλι από το νου. Ναι, Άννα, από το νου. Και μάλιστα στο εγχειρίδιο για δασκάλους θα το βρείτε αυτό. Στην, 24 νομίζω. Ναι. Κεφάλαιο. Θα το βρείτε όπου απαντάει με λεπτομέρειες και λέει ότι από τη στιγμή που ο νους θα το αποφασίσει, την ίδια στιγμή θεραπεύεται, επί τόπου. Ξέρουμε άλλωστε περιπτώσεις αυτόματων θεραπείων, γιατί εκεί τι έχει συμβεί. Ο νους του ασθενούς έχει αποφασίσει ότι δεν το θέλει πια, αλλά όχι μερικώς. Εσείς όμως ο εαυτός πάει προς εκείνη την κατεύθυνση. Όταν λοιπόν στα μαθήματα θαυμάτων λέει ότι μπορούμε να θεραπευτούμε επί τόπου την ίδια στιγμή, το εννοεί. Διαβάστε το κεφάλαιο 5 νομίζω είναι. Ναι, το κεφάλαιο 5 είναι στο εγχειρίδιο. Στο εγχειρίδιο για δασκάλους θα το βρείτε είτε στο βιβλίο είτε στην ιστοσελίδα μας, στην ενότητα εγχειρίδιο για δασκάλους και θα δείτε τις λεπτομέρειες που απαντούν ακριβώς αυτό. Τη στιγμή δηλαδή, εάν συλλογικά η ανθρωπότητα αποφάσιζε ότι δεν θέλει να υπάρχει πια αυτή η πανδημία, θα εξαφανιζόταν την ίδια στιγμή. Και όσοι είναι άρρωστοι θα θεραπεύονταν. Ναι. Έχουμε μια διαδρομή βέβαια μέχρι εκεί και τουλάχιστον μπορούμε να το κάνουμε στο επίπεδο του εαυτού μας. Αυτό το ελέγχουμε. Ξέρεις, το σημερινό μάθημα μιλάει γι' αυτό, γιατί μας λέει ότι η σωτηρία είναι αυτή τη στιγμή. Δεν είναι μετά, δεν είναι κάποια άλλη στιγμή. Είναι τώρα. Ο παράδεισος είναι τώρα. Η απόφαση και η επιλογή είναι τώρα. Δεν χρειάζεται να τα μεταφέρουμε στο μέλλον, γιατί μέλλον ή παρελθόν δεν υπάρχει σαν χρόνος. Εάν λοιπόν όλος ο χρόνος που υπάρχει, στη δικιά μας την εμπειρία εδώ, με κάθε φθόγκο που προφέρουμε, κλείνει η πόρτα του χρόνου πίσω μας. Η επόμενη στιγμή δεν έχει έρθει ακόμα. Συνεπώς είμαστε μόνιμα σε ένα παρόν. Μέσα σε αυτό το παρόν λοιπόν, αν υψωθούμε λίγο κάθετα, τότε γίνονται αυτές οι θεραπείες. Και εδώ είναι και η σωτηρία, σε αυτό το χρόνο τώρα. Δεν είναι λοιπόν να κάνω πράγματα για να κάποτε, γιατί και αυτό που θα συμβεί στο κάποτε θα είναι μια στιγμή του παρόντος που γίνεται. Οπότε είναι θέμα πότε το επιλέγω να είμαι καλά. Και να το επιλέξω όλος μου εαυτός. Όχι να διασπώμε ένα μέρος να το θέλει και ένα άλλο να έχει κέρδη. Κάτι να παζαρεύει μέσα από το δεν είμαι καλά. Και η Θεοφανή συμπληρώνει. Θα λέγαμε λοιπόν πως ο θάνατος είναι η νίκη του εγώ. Ναι, Θεοφανή. Είναι ο θρίαμβος του εγώ. Έλα όμως που θάνατο πατήσας. Δηλαδή, ο Ιησούς έδειξε ότι ο θάνατος είναι μία ψευδαίσθηση.
Η Ανάσταση είναι μια δυνατότητα όλων μας. Και η συνέχεια της Ανάστασης, που είναι και η ολοκλήρωση της εξόδου από τις μορφές, που είναι η ανάληψη. Αυτή είναι η διαδρομή που θα κάνουμε. Δεν το πιστεύουμε ακόμα, αλλά θα το κάνουμε. Και μην κοιτάμε το εξωτερικό όπως το έκανε ο Ιησούς εξωτερικά με το σώμα του, γιατί εκεί μας τραβάει το εγώ. Γίνεται και αυτή η στρέβλωση. Ότι θα κάνουμε αυτό που έκανε ο Ιησούς. Με κάποιον τρόπο θα σταυρωθούμε σωματικά ή θα βασανιστούμε σωματικά και μετά θα αναστηθούμε. Μην το σκέφτεστε έτσι. Αυτό ήταν το σύμβολο. Έδειξε το σύμβολο για να καταλάβουμε τι χρειάζεται να κάνουμε μέσα μας. Η σταύρωση είναι η σταύρωση με το εγώ. Η σταύρωσή μας είναι το εγώ. Και δεν υπάρχει ένας Γολγοθάς εκεί έξω γι' αυτό. Είναι μέσα που είμαστε σταυρωμένοι και μέσα γίνεται η Ανάσταση. Οπότε μπορεί μέχρι τότε που θα ολοκληρωθεί το ταξίδι να έχουμε μικρές στιγμές αναλαμπής Ανάσταση. Κάθε τέτοια στιγμή την ονομάζουν τα μαθήματα θαυμάτων Άγια στιγμή. Είναι η στιγμή που έρχεται με τη συγχώρεση. Ωραία. Ας είμαστε λοιπόν στραμμένοι σήμερα σε αυτό που μας ενώνει. Το κλειδί για αυτό που μας ενώνει είναι η συγχώρεση, η οποία μας δίνει ό,τι θέλουμε. Όλα όσα πραγματικά θέλουμε μας δίνει. Όσα αληθινά θέλουμε. Όχι για το εγώ, αλλά για αυτό που αληθινά είμαστε. Αυτό θυμόμαστε λοιπόν. Χαίρετε. Καλή σας μέρα.